Θέλουμε να σας παρουσιάσουμε έναν incident responder. Σημαίνει έναν από τους μηχανικούς μας, senior μηχανικούς, ο οποίος πηγαίνει σε περιστατικά hacking, έχει ζήσει πάρα πολλά ο ίδιος από μέσα. Του έχουμε ζητήσει βέβαια να είναι πολύ λιτός και απέριτος, έτσι μην μας πετάξουν τίποτα από τις δυσκολίες. Νίκος Παπαδόπουλος, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Ελπίζω να με ακούτε. Όπως σας ανέφεραν, είμαι ο Νίκος Παπαδόπουλος. Είμαι στην ομάδα Cyber Security της TikTok. Συγχωρέστε με αν είμαι λίγο αγχωμένος ή ακούγομαι κάπως αγχωμένος. Συνήθως δεν είμαι πίσω από φώτα ή κάτι άλλο. Είμαι πίσω από κονσόλες και είμαστε με τους hackers εισαγωγικά και πολεμάμε την κατάσταση. Χαρακτηριστικά να σας πω ότι σε ένα πρόσφατο περιστατικό ransomware που ήμουνα, live είναι αυτό που θα σας πω, είναι ωραίο περιστατικό. Όταν στην αρχή τις πρώτες μέρες έπρεπε να δηλώσουμε το συμβάν στην Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, από την άλλη πλευρά του τηλεφώνου άκουσα να δώσετε χαιρετίσματα στα παιδιά. Έτσι, οπότε η κατάσταση μου είναι οριακά κρίσιμη. Έτσι. Τι γίνεται τώρα. Δεν θα σας κουράσω με τεχνικές λεπτομέρειες. Δεν θέλω να αναβαθύνουμε τόσο πολύ, αλλά το α και το ω στην περίπτωση νέας γνωριμίας στον τομέα του cyber security είναι το risk assessment. Έτσι. Τι σημαίνει risk assessment? Εκτίμηση κινδύνου. Βλέπουμε τι κενά υπάρχουν στην εταιρεία. Κάνουμε την ανάλυση των κενών, δηλαδή κάνουμε το gap analysis, σε όλα τα pillars που αφορούν τις τομείς κυβερνοασφάλειας. Τι σημαίνει αυτό? Χωρίς τεχνικούς όρους, απλά περιληπτικά θα σας πω. Περίμετρο, τι συμβαίνει στο ίντερνετ, τι συμβαίνει εντός του δικτύου, τι συμβαίνει με την προστασία των υπολογιστών, τι συμβαίνει με τα backup σας, τι συμβαίνει με το λεγόμενο identity management, δηλαδή πώς χειριζόμαστε τους χρήστες, τι κάνουμε για να δυναμώσουμε τους κωδικούς ασφαλείας. Άκουσα κάποια password 1-0 πριν κτλ. Φτιάχνουμε τα λεγόμενα strong password policies και γενικότερα εξασφαλίζουμε στον οργανισμό ό,τι χρειάζεται έτσι ώστε να είναι όσο το δυνατόν προστατευμένο στην περίπτωση συμβάντος. Okay. Αλλάζω slide. Okay. Οπότε εμείς, πέρα από την εμπειρία μας και ό,τι έχουμε αντιμετωπίσει, που πιστέψτε με είναι πάρα πολλά τα περιστατικά, ο κύριος Πιέρος πριν δεν υπερέβαλε ότι είναι αρκετές χιλιάδες τα περιστατικά, είτε είναι ransomware, είτε είναι τα λεγόμενα email, είτε είναι τα λεγόμενα incidents, έτσι, έχουμε κολλήσει κάποιον ιό ή οτιδήποτε. Είναι πάρα πολλά τα περιστατικά που έχουμε αντιμετωπίσει. Με μια έρευνα που κάναμε όσο αφορά το τομέα της ναυτιλίας και αυτά που έχουμε δει, όπως ανέφερα, έχουμε 3 μεγάλα attack vectors. Τι σημαίνει attack vector? Attack vector είναι κάτι το οποίο είναι σύνηθες έτσι ώστε να το χρησιμοποιήσει κάποιος για να μας χτυπήσει. Συστήματα IT και OT. Τι σημαίνει OT? Συστήματα τα οποία ναι μεν ανήκουν σε ένα κοινό δίκτυο, αλλά μπορεί να είναι κάποιο σύστημα ελέγχου μηχανής, κάποιο συναγερμός ή κάτι άλλο. Βλέπουμε ότι το 34% από τα incidents του 2023 έγινε από συστήματα τα οποία ήταν unpatched, δηλαδή δεν είχαν τις τελευταίες ενημερώσεις ασφαλείας, υπήρχαν κενά στην ασφάλειά τους και αυτό το εκμεταλλεύτηκε ο threat actor, δηλαδή ο hacker, έτσι ώστε να δημιουργήσει πρόβλημα στην υπηρεσία. Τι σημαίνει αυτό? Δεν υπήρχε vulnerability management. Τι σημαίνει vulnerability management? Η διαχείριση των ευπαθειών, έτσι, δηλαδή σκανάρω κάτι, βλέπω αν έχει ευπάθειες και από εκεί και πέρα με την ομάδα την οποία δημιουργείται κάνω ό,τι μπορώ για να λύσω αυτές τις ευπάθειες και να παρουσιάσω αυτές τις λύσεις τόσο και στις ομάδες εσωτερικά όσο και στη διοίκηση. Το δεύτερο attack vector είναι φυσικά phishing, έτσι. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνει ένα phishing email. Εντελώς
Περιληπτικά για όποιον δεν ξέρει, είναι κάποιος ο οποίος μας στέλνει ένα link και μας λέει πατήστε το γιατί έχετε κερδίσει, ξέρω, μια Ferrari και με αποτέλεσμα να κλέβει τα στοιχεία μας. Εδώ είμαστε στο 40% το 2022. Και το νούμερο, ένα πολύ μεγάλο νούμερο στο τρίτο attack vector είναι φυσικά το Dark Web Exposure. Τι σημαίνει Dark Web για όποιον δεν ξέρουν? Υπάρχει το ίντερνετ το οποίο φαίνεται σε όλους μας. Μπαίνουμε όλοι στο Google, μπαίνουμε στα email μας, μπαίνουμε Gmail κτλ. Υπάρχει όμως και ένα κρυφό κομμάτι του διαδικτύου το οποίο δεν φαίνεται στο καθένα. Έτσι. Για να μπει κάποιος χρειάζεται διαφορετικές τεχνικές από το να ανοίξει π.χ. το browser του και να μπει. Εκεί είναι και ας πούμε το σημείο, το γήπεδο όπου διαρρέουν όλες τις πληροφορίες, είτε έχει γίνει κάποιος hacked λογαριασμός και πωλούνται οι πληροφορίες. Χαρακτηριστικά να σας πω ότι στα περισσότερα ransomware events, incidents, που ήμασταν εμείς, τέλος πάντων τα στοιχεία για να μπει κάποιος στο σύστημα πωλήθηκαν από το Dark Web, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε, ποια είναι η λύση, έτσι? Η λύση πάντα στο cyber security είναι να είμαστε proactive, έτσι, να κάνουμε ό,τι μπορούμε, ό,τι χρειάζεται για να μπορέσουμε να σταματήσουμε αυτούς τους threat actors. Το πρώτο πράγμα, rapid threat assessment, έτσι, σε μια νέα γνωριμία πρέπει κατευθείαν να ξέρουμε, να έχουμε μια εικόνα το τι συμβαίνει στο dark web, να ξεκινήσουμε scan στα συστήματα IoT, IT και OT και από εκεί και πέρα να φτιάξουμε τα λεγόμενα mitigation plans, δηλαδή όλα τα πλάνα που χρειάζεται, έτσι ώστε να φτάσουμε στο σημείο που θα είμαστε πράσινοι και από εκεί και πέρα θα μπορέσουμε τουλάχιστον να ξέρουμε ότι σε αυτό το κομμάτι είμαστε καλοί και έχουμε κάνει ό,τι μπορούμε για κάποιος να μην μας χακάρει. Quick win, έτσι. Quick win, τι σημαίνει? Φτιάχνω κάτι τώρα χωρίς κόστος, χωρίς τίποτα και κάνω κάτι καλό για μένα. Enforce multi-factor authentication, έτσι, σε όλα τα συστήματα. Multi-factor authentication το ξέρετε όλοι, πιστεύω. Το δεύτερο επίπεδο ταυτοποίησης που βάζουμε σε κινητά, είτε στα email μας, είτε σε τράπεζες κτλ. Και το δεύτερο quick win είναι phishing training στο πλήρωμα. Πέρα από το training που μπορεί να γίνει μέσω Teams ή κάτι άλλο, υπάρχει και το λεγόμενο phishing campaign. Έτσι, φτιάχνουμε campaigns έτσι ώστε να στέλνουμε phishing emails, mock phishing emails, έτσι δεν είναι πραγματικά, έτσι ώστε το πλήρωμα να αρχίζει να αντιλαμβάνεται ότι αυτό δεν πρέπει να το πατήσω ή αν το πατήσω πρέπει να ενημερώσω κάποιον. Οφείλω να πω εδώ κάτι, ότι ό,τι και να κάνουμε, να έχουμε τα καλύτερα συστήματα, να έχουμε τα πιο ακριβά συστήματα. Δεν θα πω το κοινό ότι είμαστε 100% ασφαλείς. Δεν υπάρχει 100% ασφάλεια. Αυτό που θέλω να σας πω ότι ο ανθρώπινος παράγοντας είναι το the last line of defense, έτσι. Δηλαδή, ότι μπορεί να πάνε όλα λάθος. Αν ο άνθρωπος στο τέλος καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά, είναι το last line of defense και σίγουρα θα κερδίσουμε κάτι από αυτό το awareness training όπως ονομάζουμε. Και κλείνω με τις στρατηγικές κινήσεις. Στρατηγικές κινήσεις τι σημαίνει? Κάτι το οποίο, αν το κάνω καλά, θα μειώσει πάρα πολύ την πιθανότητα να συμβεί κάτι στο δίκτυό μας. Segmentation, έτσι. Δηλαδή, τι κάνουμε? Χωρίζουμε τα δίκτυα του IT, χωρίζουμε τα δίκτυα του OT. Δεν χρειάζεται το π.χ. παράδειγμα στην ναυτιλία, το PC του Chief Engineer να βλέπει το PC του Chief Officer ή του Captain. Έτσι. Λέω τυχαία παραδείγματα τώρα. Αυτό είναι σχεδίαση σε κάθε εταιρεία, σε κάθε πλοίο, διαφορετικά και ανάλογος με τα πρότυπα τα οποία θέλει η κάθε εταιρεία. Και φυσικά, last but not least, είναι τα backups, έτσι. Air-gapped backups σημαίνει ότι έχουμε backups, τα έχουμε σε περιβάλλον χωρίς ίντερνετ, έτσι. Εξασφαλίζουμε ότι τα backup αυτά παραμένουν απείραχτα και μπορούμε από εκεί και πέρα να έχουμε επιχειρησιακή συνέχεια ό,τι και αν συμβεί. Okay. Νομίζω το έχετε καταλάβει όλοι το μήνυμα, ότι δεν είναι ότι πότε θα γίνει κάτι, έτσι.
Μάλλον, να το πω λίγο διαφορετικά, να το μεταφράσω λίγο διαφορετικά. Δεν είναι αν θα μας χακάρει κάποιος, έτσι είναι το πότε θα μας χακάρει. Okay. Πρέπει όλοι μας να ξεκινήσουμε τώρα να δημιουργούμε λύσεις, να βελτιστοποιούμε τα συστήματά μας, τα δίκτυά μας, τις ταχύτητές μας, έτσι ώστε το περιβάλλον μας να είναι όσο πιο ασφαλές γίνεται. Ελπίζω να μην σας κουράσα. Δεν έγινα καθόλου τεχνικός. Πιστέψτε με, άμα γίνω τεχνικός θα γίνω και απόλυτα βαρετός. Οπότε σας ευχαριστώ πολύ.